Λοιπόν, στο σημείο αυτό θα συνδεθώ με την Μαρία. Με την Μαρία με την οποία το έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν. Μαρία, κάτσε να γυρίσω. Από εδώ είμαστε. Τι γίνεται? Καλησπέρα. Πώς πάνε τα κέφια? Μια χαρά. Έχουμε καινούριο βιβλίο. Έχουμε καινούριο βιβλίο, έχουμε νέα βέβαια. Έχω ένα μαύρο πέπλο να με σκεπάζει. Δεν μ' αρέσει αυτό. Έχεις ένα μαύρο πέπλο από τις εκδόσεις Νίκας, όχι να σε σκεπάζει εσένα προσωπικά, εντάξει. Όχι, για το πλάνο το έλεγα, γιατί είχα βγει λίγο εκτός πλάνου. Έκανα λίγο μια. Δεν είπα για το μαύρο πέπλο, μπορεί να μου πηγαίνει. Μπορεί να είναι ένα μαύρο βέλο και να μου τονίζει τη θλίψη μου, γιατί βρίσκομαι σε αντίστοιχη συνθήκη εκείνη την ώρα. Μπορεί να το χρειάζομαι, ρε παιδί μου, για το styling. Κατάλαβες, δεν σημαίνει ότι είναι κακό. Εντάξει. Τόσο σαν ή όχι? Λίγο νομίζω τόσο σαν. Τόσο σαν. Κι εγώ έτσι νομίζω. Λοιπόν, την ιστορία του σε παρακαλώ. Έχουμε ένα μαύρο πέπλο λοιπόν, το οποίο είναι μια ανάμειξη αληθινής ιστορίας με μυθοπλασία. Ερχόμαστε σε αρχές του προηγούμενου αιώνα, στην Πορτογαλία. Όπα. Ταξιδεύουμε μέχρι τη Λισαβόνα. Ταξιδιάρα η εκπομπή σήμερα μας βγήκε. Φύγαμε από Βρυξέλλες και πάμε Πορτογαλία, παιδιά. Έλα να ταξιδέψουμε νωρίτερα. Ακριβώς. Λοιπόν, ταξιδεύουμε λοιπόν Πορτογαλία. Έχουμε μια ηρωίδα η οποία είναι αντιηρωίδα, θα έλεγα περισσότερο. Κάνει πράγματα τα οποία θα μας σοκάρουν. Γιατί ρε παιδάκι μου, τι? Παραβατική συμπεριφορά. Έχουμε να δούμε πολλά. Δεν είναι απλά παραβατική συμπεριφορά. Είναι μια σωρία εγκλημάτων και πράξεων, τα οποία θα λέγαμε ότι είναι όχι απλά απάνθρωπα. Δεν μπορώ να πω πάρα πολλά. Συγγνώμη, γιατί δεν θέλω να σας δημιούργησες, έφερες στη ζωή μια serial killer, κορίτσι μου. Έφερα στη ζωή μια serial killer γιατί η ιστορία της είναι συγκλονιστική. Δεν μπορώ να σου περιγράψω την αίσθηση γράφοντας αυτό το βιβλίο και διαβάζοντάς το στην πορεία βέβαια, έτσι. Γιατί προσπαθώ πάντα να είμαι και από την πλευρά του αναγνώστη διαβάζοντας με τα γραφτά μου. Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση. Δηλαδή, την δημιούργησες, την άφησες εκεί να σκοτώνει κόσμο, καθαρίζει, ή όπως, εν πάση περιπτώσει, αλλά βασίστηκες σε πραγματικά γεγονότα. Όλα όσα θα διαβάσει ο αναγνώστης μέσα στο μαύρο πέπλο είναι όντως πραγματικά γεγονότα. Όσα φρικιαστικά διαβάσει. Υπάρχει όμως και το καλό. Υπάρχει και μια ηρωίδα η οποία δίνει το φως. Πότε υπάρχει μια ηρωίδα. Περίμενε, μην με πας κατευθείαν στο καλό, θέλω το κακό. Πού έγιναν αυτά τα φρικιαστικά εγκλήματα στην αρχή του αιώνα, στην Πορτογαλία πράγματι, ή τα πήρες από εδώ και τα μετέφερες εκεί? Όχι. Τα μετέφερα εκεί. Ναι. Δεν έχουν γίνει πολύ μακριά, σε ευρωπαϊκή χώρα είναι πάλι, αλλά ας μην μιλήσουμε γι' αυτό. Τα μετέφερα στην Πορτογαλία γιατί μου άρεσε το σημείο. Μου άρεσε σαν πόλη, η Λισαβόνα, οπότε θεώρησα πάρα πολύ ωραίο και εγωιτευτικό να γράψω για αυτή την πόλη. Πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Και το καλό κορίτσι? Γιατί υπάρχει και καλό κορίτσι, δεν είναι μόνο η κακή. Πάντα υπάρχει ένα καλό και ένα κακό κορίτσι. Και? Το καλό κορίτσι είναι η χαραμάδα μας για την ελπίδα, είναι το καλό κορίτσι που θα μας δώσει την αυριανή σελίδα στη ζωή. Θα δώσει το φως και τη χαρά. Και τελικά τι επικρατεί σαν αίσθηση? Θα σε αφήσω να το ανακαλύψεις διαβάζοντας το μαύρο πέπλο. Τι μου τα κάνετε αυτά, παιδιά? Γιατί μου τα κάνετε αυτά? Γιατί έχω μέσον. Σας βγάζω στην εκπομπή, προσπαθώ να μάθω. Και εσείς μου λέτε ότι θα το ανακαλύψετε μετά. Είναι σωστή αυτή η συμπεριφορά? Ξέρεις τι, θέλω να αφήσω τον αναγνώστη να ζήσει τη μαγεία σε όλο το βιβλίο. Δεν είναι σωστό να την προδώσω εγώ. Εντάξει, ρε Μαρία. Και επειδή έχω ήδη το πρώτο feedback. Χτύπα κι άλλο, ρε Μαρία, εντάξει. Μπράβο. Θα το δεχτώ το challenge, θα το δεχτώ γιατί είναι και καλοκαίρι και φοριέται λίγο παραπάνω το βιβλίο. Ναι. Ωραία, συγχαρητήρια. Πάει καλά? Πάει, δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Θέλω να ευχαριστήσω και τον εκδότη μου, τον Νίκο Νίκα, ο οποίος έχει βάλει το χέρι του και έχει βοηθήσει τόσο πολύ σε αυτό το βιβλίο να πάει τόσο καλά. Να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Συγχαρητήρια. Καλοτάξιδο, καλοδιαβασμένο, καλοταξιδεμένο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε, Μαρία.
Να είσαι καλά, Χριστίνα μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Άκου τώρα τι γίνεται.